ένα Happy Traveler ξεκινάει. Βρισκόμαστε στην Ιταλία και συγκεκριμένα στην Νάπολη. Αυτό είναι το δεύτερο επεισόδιό μας στην επαρχία της Καμπανίας, σε αυτή εδώ την περιοχή της Ιταλίας. Στο πρώτο μέρος εξερευνήσαμε την πόλη της Νάπολη, την αρχαία Πομπία και τον εμβληματικό Βεζούβιο. Σε αυτό το δεύτερο μέρος θα δούμε δύο από τα πιο δημοφιλή και όμορφα μέρη αυτής της περιοχής της Ιταλίας. Πρώτον θα πούμε σε καράβι και θα πάμε στο Κάπρι και στη συνέχεια θα κάνουμε το κλασικό road trip της ακτής Αμάλφη. Το Κάπρι είναι ένα από τα νησάκια που βρίσκεται απέναντι από τον κόλπο της Νάπολη. Επίσης στην περιοχή υπάρχει η Ιschia, η Προσίντα και εδώ πέρα οι Αιωλίδες νήσι. Αυτή είναι πολύ πιο κοντά στη Σικελία. Να, αυτός είναι ο τίτλος του συγκεκριμένου επεισοδίου μας. Κάπρι και ακτή Αμάλφη. Στο Κάπρι μπορείς να πας και από το Σορέντο, που είναι μια πόλη πιο νότια, ακριβώς απέναντι από το Κάπρι. Είναι πιο κοντά από εκεί, αλλά και από εδώ δεν είναι μεγάλη απόσταση, επειδή αυτά τα γρήγορα καράβια πηγαίνουν όλα ευθεία και το κάνουν σε περίπου 45 λεπτά. Υπάρχουν πολλά δρομολόγια που κάνουν αυτή τη διαδρομή. Αυτό είναι το πρώτο της ημέρας που φεύγει νωρίς και φτάνει νωρίς στο Κάπρι. Φτάσαμε, είμαστε στο Κάπρι, ένα μικροσκοπικό βραχώδες νησάκι περίπου 10 τετραγωνικών χιλιόμετρων που αποτελεί ένα από τα πιο διάσημα τουριστικά καλοκαιρινά θέρετρα σε όλη την Ιταλία. Αυτή εδώ είναι η Μαρίνα Γκράντε, το βασικό λιμάνι στη βόρεια πλευρά του νησιού. Από πάνω χτισμένη στο ύψωμα είναι η πόλη του Κάπρι, πρωτεύουσα του νησιού. Υπάρχει άλλη μια πόλη στο νησί, η Άννα Κάπρι, από την άλλη μεριά που θα πάμε να επισκεφθούμε αργότερα. Οι περισσότεροι κάτοικοι στο Κάπρι ζουν εδώ πέρα, γύρω και πάνω από το λιμάνι. Υπολογίζεται ότι οι μόνιμοι κάτοικοι στο νησί είναι περίπου 12.000. Αυτό είναι το Κάπρι. Έχει δύο μεγάλους βραχώδεις όγκους, έναν από τη μία και έναν από την άλλη πλευρά. Εδώ είναι η Μαρίνα Γκράντε που βρισκόμαστε τώρα. Εδώ είναι η διάσημη βράχη Φαραγγιόνι. Και εδώ πέρα είναι η γαλάζια σπηλιά. Το Κάπρι δεν έγινε μόνο πρόσφατα διάσημο τουριστικό θέρετρο της Ιταλίας. Ήταν από την αρχαιότητα. Από την εποχή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, αυτό το νησί επέλεγαν αριστοκράτες και αυτοκράτορες για να κάνουν τις διακοπές τους. Για τον λόγο αυτό υπάρχουν στο Κάπρι πολλές εντυπωσιακές αριστοκρατικές βίλες που πηγαίνουν πίσω μέχρι και την εποχή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ήρθαμε στην άκρη του λιμανιού που υπάρχει αυτή η αρχαία ρωμαϊκή κολόνα και από όπου μπορείς να δεις μια υπέροχη πανοραμική θέα του νησιού. Αυτό εκεί πέρα πίσω είναι το όρος Σολέρο και η κορυφή του είναι το ψηλότερο σημείο του νησιού στα 589 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Γεωγραφικά το Κάπρι βρίσκεται στην Τυρινική θάλασσα, ανοιχτά της Χερσονήσου του Σορέντο. Από τη μια μεριά βλέπουμε τον κόλπο της Νάπολη και από την άλλη ξεκινάει η ακτή Αμάλφη. Το Κάπρι είναι το μοναδικό νησί στον κόλπο της Νάπολη που δεν έχει παραχθεί από ηφαιστειακή δραστηριότητα. Αντί για ηφαιστειακά πετρώματα, έχει αυτόν τον πολύ χαρακτηριστικό ασβεστόλιθο. Και αυτός είναι ο βασικός λόγος που το Κάπρι είναι ξεχωριστό από τα υπόλοιπα και η επίσκεψη εδώ είναι μια μοναδική εμπειρία. Αρχαιολογικές ανασκαφές έχουν φέρει στην επιφάνεια παλαιοντολογικά ευρήματα όπως οστά ζώων καθώς και διάφορους νεολιθικούς τάφους. Λέγεται μάλιστα ότι οι πρώτοι μόνιμοι κάτοικοι στο Κάπρι ήταν τάφοι ή τηλεβόες, δηλαδή Έλληνες από την ίσο Τάφο, το σημερινό Μεγανήσι, απέναντι από τη Λευκάδα. Υπάρχουν πολλά πράγματα που αξίζει να κάνεις αν έρθεις σαν ταξιδιώτης στο Κάπρι και μία μέρα με το ζόρι είναι αρκετή για να τα δεις όλα. Αν πρέπει να διαλέξεις ένα και πιο σημαντικό πράγμα για να κάνεις, είναι βόλτα με βάρκα. Μπορείς να κάνεις το γύρο του νησιού για να δεις τα περισσότερα παράκτια αξιοθέατα του Κάπρι, αλλά αυτό που οπωσδήποτε πρέπει να κάνεις είναι να πας με στάση στη γαλάζια σπηλιά. Αυτές οι παραδοσιακές ξύλινες βάρκες του Κάπρι λέγονται γκότσο. Θα πάμε πρώτο δρομολόγιο που πηγαίνει στη γαλάζια σπηλιά για να πάμε όσο δυνατόν πιο νωρίς που έχει λιγότερο κόσμο. Και μετά θα πάρουμε το βαρκάκι για να κάνουμε το γύρο του νησιού. Το εισιτήριο για τη βάρκα αυτή κάνει 21 ευρώ και δεν συμπεριλαμβάνει την είσοδο σπηλιά που είναι άλλα 18 ευρώ. Αν μετά θέλεις να κάνεις και το γύρο του νησιού είναι άλλα 20 ευρώ. Πάμε με τη μία προς τα δυτικά στο ακροτήρι πάνω από το οποίο βρίσκεται ο άλλος οικισμός του νησιού, το Άννα Κάπρι. Εκεί κοντά στο ακροτήρι θα συναντήσουμε τη γαλάζια σπηλιά.
Φτάσαμε στο μπλε σπήλαιο. Εκεί πέρα είναι είσοδος. Είναι πολύ μικρή είσοδος. Έχει ύψος 1 μέτρο και πλάτος 2 μέτρα. Και για να μπεις, αποβιβάζεις από τη μεγάλη βάρκα και μπαίνεις σε μικρή. Αυτό το σπήλαιο λέγεται ότι ήταν γνωστό από την αρχαία Ρώμη. Και λέγεται ότι ήταν αφιερωμένο σε μία από τις αγαπημένες νύμφες του αυτοκράτορα Τιβέριου, ο οποίος ερχόταν εδώ συχνά. Το εισιτήριο για το μικρό βαρκάκι που μπαίνει μέσα στη σπηλιά είναι ξεχωριστό και κάνει 18 ευρώ. Είμαστε τυχεροί γιατί ήρθαμε νωρίς και δεν θα περιμένουμε πολλή ώρα. Λέει ότι μεσημέρι, καλοκαίρι, αν έρθεις εδώ πέρα, περιμένεις μέχρι και 2 ώρες στην ουρά για να μπεις μέσα στο σπήλαιο. Επίσης, αν ο καιρός δεν είναι καλός και φυσάει άνεμος, κυρίως νοτιοδυτικός, κλείνει το σπήλαιο και δεν επιτρέπεται η πρόσβαση μέσα. Καθόμαστε στον πάτο της βάρκας επειδή η είσοδος του σπηλαίου είναι πολύ χαμηλή. Θα πρέπει να σκύψουμε για να μπούμε μέσα. Παλαιότερα το σπήλαιο αυτό λεγόταν γκραντόλα και για αιώνες ολόκληρους παρέμενε εγκαταλειμμένο. Βασικά οι ναυτικοί της περιοχής απέφευγαν αυτό εδώ το σημείο επειδή υπήρχαν διάφοροι λαϊκοί θρύλοι για δαίμονες και για πνεύματα. Έτσι φοβόντουσαν να έρθουν εδώ και το σπήλαιο έμενε άθικτο. Ήταν 18 Απριλίου του 1926 όταν μια ομάδα συγγραφέων και καλλιτεχνών, 4 άτομα, ανακάλυψαν το σπήλαιο και από τότε έγινε ένα από τα πιο διάσημα αξιοθέατα όλης της περιοχής. Σκύβουμε πολύ για να μπούμε μέσα και μας βρέχει και λίγο το νερό. Έχει κυματάκι. Το διάσημο γαλάζιο σπήλαιο του Κάπρι. Wow! Κοιτάξτε χρώμα! Εντάξει, τρελό είναι το μέρος. Ο αρχαίος Ρωμαίος αυτοκράτορας Τιβέριος είχε αυτό το σπήλαιο για ιδιωτική πισίνα. Το σπήλαιο έχει μήκος 60 μέτρα και βάθος 20 μέτρα. Τα καταφέραμε, βγήκαμε πάλι έξω στο φως. Ωραία ήταν, πολύ περιπετειώδης η είσοδος και η έξοδος από το σπήλαιο. Εντάξει, τρελή εμπειρία. Δεν έχει πολύ φως μέσα, αλλά αυτό το υπέροχο χρώμα είναι κάτι που πρέπει να το δεις με τα μάτια σου. Θα κατέβουμε τώρα εδώ και θα συνεχίσουμε τη βόλτα μας στη στεριά. Αυτή είναι η σκάλα από την οποία μπορείς να έρθεις με τα πόδια εδώ πέρα στο σπήλαιο. Αλλά μετά και πάλι σε αυτό εδώ το σημείο πρέπει να μπεις σε βάρκα. Εδώ είμαστε ακριβώς στην είσοδο της σπηλιάς. Φεύγουμε από τη στεριά τώρα από εδώ, για να σας δείξουμε ότι αν θες, στη γαλάζια σπηλιά μπορείς να έρθεις και με τα πόδια. Έρχεσαι μέχρι εκεί πέρα και από εκεί παίρνεις το καραβάκι για να μπεις μέσα. Πάνω στη σκάλα συναντάς στο δρόμο από όπου μπορείς να πάρεις λεωφοριάκι για να πας στο Ανακάπρι. Κάτι που σημαίνει ότι με άλλα λόγια μπορείς να έρθεις εδώ πέρα και με λεωφοριάκι, αν θες να αποφύγεις το πλοιαράκι που είναι σχετικά πιο ακριβό. Είμαστε στο Ανακάπρι, τον δεύτερο βασικό οικισμό του νησιού με περίπου 6.000 κατοίκους, το οποίο είναι χτισμένο σε υψόμετρο 275 μέτρων. Το πρώτο συνθετικό του ονόματος της πόλης προέρχεται από το αρχαιοελληνικό Άνω, άρα Ανακάπρι πρακτικά σημαίνει το πάνω Κάπρι. Το Ανακάπρι φημίζεται για τον αριστοκρατικό του αέρα. Έχει εδώ πολλά αρχοντικά και βίλες που πηγαίνουν πίσω στη ρωμαϊκή εποχή. Πολλές από αυτές είναι ολόκληρα παλάτια με υπέροχους κήπους. Να και η λαϊκή αγορά του Ανακάπρι. Έχει κάτι φοβερά ντοματίνια. Γενικά οι τιμές είναι αρκετά τσιμπημένες, όπως στην Ελλάδα, μην πω και λίγο παραπάνω, σαν να είσαι σε ένα ελληνικό νησί. Έτσι κι αλλιώς το Κάπρι θεωρείται η Μύκονος της Ιταλίας. Οι τιμές εδώ πέρα είναι αρκετά υψηλές.
ντοματίνια 2,5 ευρώ το κιλό και βερίκοκα 3 ευρώ το κιλό. Κοιτάξτε ένα πανέμορφο παγκάκι έργο τέχνης με αυτά τα χαρακτηριστικά κεραμικά πλακάκια του Κάπρι. Νομίζω πρέπει να το τιμήσουμε λίγο. Και το να τιμήσουμε ένα παγκάκι στο Happy Traveler σημαίνει αεράζουμε για να φάμε ένα σνακ. Σοκολατόπιτα Βιολάντα με γέμιση κρέμα σοκολάτα σε ατομική συσκευασία. Ό,τι πρέπει για ένα ταξίδι. Είναι σαν ένα τεράστιο μαλακό μπισκότο με τέλεια σοκολατένια γέμιση. Και αυτή η σειρά λέγεται Street Line. Είναι γλυκάκι δρόμου. Παρεπιπτόντως, το διάσημο λιμοντσέλο λένε πως έχει καταγωγή από εδώ, από το Κάπρι. Στην πιάτσα Διάζ, στην παλιά πόλη του Κάπρι, συναντάμε τη μεγαλύτερη εκκλησία της πόλης. Είναι ο Ιερός Ναός της Αγίας Σοφίας, ρωμαιοκαθολικός ναός που βρίσκεται εδώ από το 1596. Παλαιότερα στη θέση του υπήρχε ένας άλλος βυζαντινός ναός της Παναγίας της Κωνσταντινούπολης. Έτσι λεγόταν. Πάμε να τον δούμε και μέσα. Είμαστε τώρα στο δρόμο του Αγίου Νικολάου που μας οδηγεί στον Ιερό Ναό του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Αυτή εδώ είναι η πλατεία του Αγίου Νικολάου, όπου βρίσκεται ο ναός του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Ο ναός είναι του 1719, έχει σχήμα οκταγωνικό και αρχιτεκτονικό ρυθμό μπαρόκ. Αυτό για το οποίο φημίζεται ο συγκεκριμένος ναός είναι το δάπεδό του. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι, έργο τέχνης. Είναι αυτά τα χαρακτηριστικά πλακάκια, σαν ψηφιδωτό. Βασικά είναι ψηφιδωτό, τύπου Μαγιόρκας, έτσι λέγεται. Εννοείται στο δάπεδο αυτό δεν μπορούμε να πατήσουμε για να μην προκληθεί κάποια ζημιά. Έχουν βάλει κάτι ξύλα και πηγαίνουμε περιμετρικά γύρω-γύρω για να δούμε το χώρο. Έχει και μια κυκλική σκάλα. Πάμε πάνω να δούμε τη θέα. Και όταν λέμε τη θέα, εννοούμε την εσωτερική θέα. Το ναό από ψηλά. Από εδώ μπορείς να βγάλεις και κάθε τη φωτογραφία που να είναι μέσα όλο το δάπεδο. Και εδώ πίσω είναι και το εκκλησιαστικό όργανο του ναού. Ο κεντρικός πεζόδρομος του Ανακάπρι με όλα τα μαγαζάκια, τα εστιατόρια και τα καφέ είναι το πιο πολυσύχναστο σημείο της πόλης. Εν τω μεταξύ το Ανακάπρι είναι και γεμάτο μικρά γραφικά σοκάκια. Αυτό είναι ένα από τα πιο διάσημα σπίτια εδώ πέρα στο Ανακάπρι. Είναι το κόκκινο σπίτι, το Casa Rosa. Παλιό αρχοντικό που λειτουργεί σαν μουσείο. Και κοιτάξτε εδώ πάνω από την κεντρική πόρτα έχει επιγραφεί στα ελληνικά. Χαίρεο Πολίτα Απραγοπόλεως. Το σπίτι αυτό χτίστηκε μεταξύ 1876 και 1899 και αυτή εδώ η επιγραφή στα ελληνικά ουσιαστικά καλωσορίζει τους επισκέπτες. Και τους καλωσορίζει στα ελληνικά και λέει καλώς ήρθατε πολίτες της γης της απόλαυσης. Έτσι μεταφράζεται το Απραγοπόλεως, η γη της ευχαρίστησης. Η πλατεία μπροστά στο κόκκινο σπίτι λέγεται Πιάτσα Λατόρε και αυτός ο δρόμος Βία Ταμπόνε. Αυτό το μνημείο είναι για τα θύματα κατοίκων του Ανακάπρι στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο.
Κάτσαμε να ξεδιψάσουμε λίγο, να πάρουμε κάτι εδώ τοπικό να πιούμε. Και το πιο παραδοσιακό πράγμα εδώ πέρα είναι λεμονάδα. Ή το κάνουνε ποτό λεμόνι με αλκοόλ ή χωρίς αλκοόλ. Και το σερβίρουνε μέσα σε ένα τεράστιο λεμόνι. Σε ένα τέτοιο. Το αδειάζουνε και βάζουνε μέσα το χυμό του λεμονιού. Γεια μας. Wow. Είναι σκέτος ο χυμός λεμονιού και δεν έχει ζάχαρη. Το λατρεύω αυτό. Έχει και παγάκια, είναι πολύ δροσιστικό, ότι πρέπει για τζέστη. Λιμοντσέλο σπρίτς, αλλά χωρίς αλκοόλ. Και επειδή μας άνοιξε λίγο και η όρεξη, παραγγείλαμε και κάτι να φάμε. Αλλά πρώτα να απολυμάνουμε τα χέρια μας. Έχουμε εδώ πέρα το αρωματικό μας αντισηπτικό που ταιριάζει περισσότερο με την Ιταλία. Άρωμα φινόκιο. Ραβιόλι καπρέζε, η πιο διάσημη συνταγή του Κάπρι. Είναι τόσο όνειρο γευστικά, όσο όνειρο σαν ομορφιά είναι το νησί. Γέμιση με τυρί και απ' έξω πλούσια σάλτσα ντομάτας, βάζουν και λίγο πέστο, βάζουν και λίγο λιωμένη μοτσαρέλα, είναι τέλειο. Και αφού ήπιαμε και φάγαμε, πάμε να συνεχίσουμε τις βόλτες μας στο Κάπρι. Εδώ από το Ανακάπρι μπορούμε να πάρουμε τελεφερίκ και να ανέβουμε στο πιο ψηλό σημείο του νησιού. Είναι τελεφερίκ σαν αυτό που έχει στα χιονοδρομικά κέντρα. Μονό καρεκλάκι. Το ανέβασμα αυτό, μαζί με το κατέβασμα της επιστροφής, κάνει 14 ευρώ. Και μπορεί από την περίοδο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας εδώ πέρα να είχε έτσι αριστοκρατικές βίλες, και τώρα έχει φοβερά σπίτια και κλασικά αρχοντικά, αλλά και πιο μοντέρνα. Το τελεφερίκ αυτό κάνει περίπου 12 λεπτά και από τα περίπου 275 μέτρα μας ανεβάζει στα πάνω από τα 500. Τώρα ξεκινάει το τελευταίο και πολύ πιο απότομο κομμάτι της διαδρομής. Thank you. Φτάσαμε! Είμαστε στο Μόντε Σολάρο. Αυτό είναι λοιπόν το βουνό Σολάρο, το πιο ψηλό σημείο του νησιού. Από τα 597 μέτρα υψόμετρο, η θέα δεν θα μπορούσε παρά να είναι θεϊκή. Αυτή είναι η νότια πλευρά του νησιού, εκεί πέρα είναι η Μαρίνα Πίκολα. Κοιτάξτε πόσα γιότ και ιστιοπλοϊκά αράζουν απ' έξω. Και εκεί κάτω φαίνονται πολύ καλά η εμβληματική βράχη Φαραγγιόνι. Στο βάθος βλέπουμε και τη Χερσόνησο Σορέντο και το ξεκίνημα της ακτής Αμάλφη. Έχει και μαγαζί εδώ πέρα πάνω, καφέ. Πάμε πάλι κάτω. Και τώρα βλέπουμε φάτσα στο πιάτο το Ανακάπρι. Τώρα έχει πιο ωραία θέα. Εδώ πάνω στην κορφή μπορείς να ανέβεις και με τα πόδια, με μονοπάτι. Αλλά εννοείται με το τελεφερίκ είναι και πιο γρήγορο και πιο εύκολο. Κατεβήκαμε πάλι κάτω και τώρα πάμε να πάρουμε κάποιο μεταφορικό μέσο για να πάμε ακόμα πιο κάτω. Επιστρέφουμε κάτω στην κεντρική μαρίνα του Κάπρι. Σε κάποια σημεία ο δρόμος είναι πολύ στενός και πολύ εντυπωσιακός. Έχει απότομα βράχια από τη μία μεριά. Είναι περίπου 10 με 15 λεπτά για να κατέβουμε πάνω από το Ανακάπρι, κάτω στο λιμάνι του νησιού, στη Μαρίνα Γκράντε. Να είμαστε και πάλι στο κεντρικό λιμάνι του Κάπρι. Πάμε τώρα να μπούμε ξανά σε καραβάκι και να πάμε από την άλλη μεριά να δούμε και τα υπόλοιπα παράκτια αξιοθέατα του Κάπρι.
Εδώ πάνω στο βράχο υπάρχει ένα μικρό χάλκινο άγαλμα που απεικονίζει έναν τόπιο ψαρά. Το έχουν βάλει εκεί για να καλωσορίζει τον κόσμο όταν φτάνει στο νησί του Κάπρι. Αυτός ο φάρος είναι το κοντινότερο σημείο του νησί Κάπρι απέναντι στη Χερσόνησο Σορέντο, 6 χιλιόμετρα. Αυτή είναι η κόκκινη σπηλιά. Λέγεται έτσι επειδή έχει αυτό το χαρακτηριστικό κόκκινο χρώμα. Είναι κοράλια αυτά, νεαρά κοράλια. Κοιτάξτε εδώ. Αυτή είναι η δεύτερη πιο όμορφη σπηλιά στο Κάπρι. Είναι η λευκή σπηλιά ή η πανέμορφη σπηλιά. Εκεί πάνω έχει ένα σταλαγμίτι που μοιάζει με άγαλμα της Παναγίας. Κοιτάξτε πως είναι, έχει είσοδο από πάνω και έχει μια τρύπα τεράστια. Τα χρώματα είναι μαγεία. Wow. Αυτή εκεί πάνω είναι η μεγαλύτερη φυσική αψίδα του νησιού. Μοιάζει λίγο με ελέφαντα, που η προβοσκίδα του είναι προς αριστερά. Κοιτάξτε πόσο πράσινο είναι το νερό εδώ. Wow. Εν τω μεταξύ τι σκηνικό είναι αυτό, με τα πεύκα που είναι τρωμένα πάνω στους βράχους και φτάνουν σχεδόν μέχρι την ακτή. Αυτά εδώ είναι τα διάσημα βράχια Φαραγγιόνι. Φαραγγιόνι σημαίνει βράχος ψηλά στη θάλασσα. Είναι 3 μεγάλοι βράχοι και ένας τέταρτος που είναι λίγο πιο φαρδής. Αυτή η αψίδα λέγεται αψίδα της αγάπης. Και λένε ότι όταν περνάς από κάτω πρέπει να κάνεις μια ευχή και να δώσεις ένα φιλί. Φιλάκια! Μουα! Η βράχη Φαραγγιόνι είναι το σύμβολο του Κάπρι. Είναι 3 βασικοί. Ο έξω-έξω λέγεται Στέλλα, ο μεσαίος είναι ο Μέσος, Μέτζο Φαραγγιόνι και ο άλλος είναι ο Φουόρι, ο έξω. Υπάρχει και ένας τέταρτος βράχος που είναι λίγο πιο φαρδής, πιο χαμηλός και λέγεται Μοναχώνε. Και έχει λίγο σχήμα φώκιας. Από εκεί πήρε το όνομά του και επίσης λένε ότι εκεί πέρα πηγαίναν οι φώκες για να γεννήσουν. Αυτή εδώ είναι η καλύτερη φωτογραφία του βασικού συμβόλου του Κάπρι, των βράχων Φαραγγιόνι. Αυτός είναι ο πιο ψηλός, 106 περίπου μέτρα. Αυτός είναι ο μεσαίος με την τρύπα και αυτός είναι ο Στέλλα. Παρεπιπτόντως εκείνο εκεί το διαστημικό γιότ πίσω είναι του Μάικλ Τζόρνταν. Τώρα είμαστε στη νότια πλευρά του νησιού. Αυτή εκεί πέρα είναι η Μαρίνα Πίκολα. Είδαμε από πάνω από την κορυφή αυτό εδώ τον κόλπο με τα άπειρα γιότ. Η Μαρίνα Πίκολα είναι το δεύτερο και μικρότερο λιμάνι στο νησί του Κάπρι. Είναι από την νότια πλευρά και θεωρείται το κορυφαίο μέρος για να κάνεις μπάνιο στο νησί. Έχει υπέροχη παραλία και από πάνω μερικά από τα πιο διάσημα σπίτια του νησιού. Για παράδειγμα, εκεί είναι εκεί η βίλα, στην άκρη, είναι η βίλα της Σοφίας Λόρεν. Εντάξει, όλη η ακτή του Κάπρι είναι υπερεντυπωσιακή. Αυτή η απότομη βράχη που είναι γεμάτη σπηλιές είναι το κάτι άλλο. Αυτό είναι το ακροτήρι Καρίνα με τον ομώνυμο φάρο, το φάρο de Punta Carina. Είναι ένας από τους πιο σημαντικούς φάρους σε όλη την Ιταλία. Και είναι επίσης και ένας από τους πιο παλιούς φάρους. Χτίστηκε το 1852. Αυτό εδώ το beach bar πάνω στα βράχια είναι το πιο διάσημο μέρος για να δεις ηλιοβασίλεμα στο Κάπρι. Διοργανώνονται πολλά πάρτι ηλιοβασιλέματος το καλοκαίρι εκεί. Στην αποδυτική πλευρά του νησιού υπάρχουν πολλά οχυρά πάνω στους βράχους που χτίστηκαν την εποχή της γαλλικής κυριαρχίας στο νησί κάπου τον 18ο αιώνα. Και να που βγήκαμε ξανά στη βόρεια πλευρά του νησιού και συγκεκριμένα στο σημείο που βρίσκεται η γαλάζια σπηλιά, την οποία επισκεφτήκαμε το πρωί. Τώρα έχει πολύ περισσότερο κόσμο. Αν θέλεις τώρα να μπεις μέσα, πρέπει να περιμένεις 45 λεπτά στο νερό. Ας φάμε και ένα μιλαράκι, γιατί ποτέ δεν είναι κακή ώρα για να φάμε ένα μήλο. Και όχι ότι μήλο, μιλάρα. Αγαπημένο μήλο από τη Ζαγορά του Πηλίου. Έφτασε και μέχρι το Κάπρι της Ιταλίας. Πάμε με το
τελεφερίκ στο χωριό Κάπρι, που είναι πάνω από το κεντρικό λιμάνι. Είναι η πρωτεύουσα του νησιού. Το τελεφερίκ κάνει 5 λεπτά να ανέβει πάνω και το εισιτήριο κάνει 2 ευρώ και 40 λεπτά. Το τελεφερίκ αυτό μας ανεβάζει από την επιφάνεια της θάλασσας στα περίπου 142 μέτρα που βρίσκεται η κεντρική πλατεία της πρωτεύουσας του νησιού. Wow. Πάμε για μια εξερεύνηση στο Κάπρι. Κάπρι λέγεται όλο το νησί, αλλά Κάπρι λέγεται και η πρωτεύουσά του, την οποία ήρθαμε να δούμε. Αυτή είναι η πιατσέτα, κοινώς στα ελληνικά η πλατεΐτσα. Είναι η κεντρική πλατεία της πόλης του Κάπρι. Εκεί πίσω είναι το δημαρχείο της πόλης και εδώ ο καθεδρικός ναός του Αγίου Στεφάνου. Εντάξει, είναι μία από τις πιο όμορφες και γραφικές πλατείες όλης της Ιταλίας. Όλες οι ταμπέλες και πινακίδες εδώ πέρα στο Κάπρι είναι φτιαγμένες με αυτό το παραδοσιακό κεραμικό πλακάκι. Τα χρώματα είναι πολύ χαρακτηριστικά και στάνταρ. Είναι το λευκό, το μπλε, το γαλάζιο και το κίτρινο. Αξίζει να αναφέρουμε ότι το προηγούμενο αιώνα το Κάπρι εξελίχθηκε σε ένα πολύ δημοφιλές τουριστικό θέρετρο για καλλιτέχνες. Έτσι εδώ πέρα όλο το νησί απέκτησε έναν πολύ ιδιαίτερο, αριστοκρατικό και καλλιτεχνικό αέρα. Η εκκλησία είναι από εκείνη τη μεριά της πλατείας, ενώ το καμπαναριό με το ρολόι είναι από αυτή τη μεριά. Εδώ στο βράχο πάνω από το Κάπρι υπάρχουν μερικές εντυπωσιακές επαύλεις, όπως η Βίλα Κοστελιόνε, το οποίο σήμερα λειτουργεί σαν ξενοδοχείο και εστιατόριο. Και κάπου εδώ ήρθε η ώρα να μπούμε στο πλοίο και να αποχαιρετήσουμε το πανέμορφο και ιδιαίτερο Κάπρι. Το ταξίδι μας αυτό στην περιοχή της Καμπανίας στην Ιταλία θα συνεχιστεί απέναντι στην πόλη Σορέντο, όπου θα πάμε για να φάμε βραδινό, και από εκεί αύριο πρωί θα συνεχίσουμε για να εξερευνήσουμε την ακτή Αμάλφη. Και κάπως έτσι ολοκληρώνεται αυτή η Happy Traveler μέρα με διανυκτέρευσή μας στο Σορέντο. Πάμε για ξεκούραση και τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα! Καλημέρα, είναι πολύ νωρίς το πρωί, μόλις φύγαμε από την πόλη Σορέντο και πάμε να εξερευνήσουμε την Κώστα Αμαλφιτάνα. Αυτή εδώ είναι η ακτή Αμάλφη που πήρε το όνομά της από την ομώνυμη πόλη που είναι στα μέσα της διαδρομής. Ένα road trip στην ακτή Αμάλφη οριοθετείται από δύο πόλεις, τη Σορέντο στα δυτικά και τη Σαλέρνο στα ανατολικά. Η απόσταση μεταξύ τους είναι 55 χιλιόμετρα. Τα τρία στοιχεία που κάνουν αυτή τη διαδρομή τόσο ιδιαίτερη είναι πρώτον, αυτά τα κάθετα απότομα βράχια, τα οποία στο μεγαλύτερο κομμάτι τους είναι κατάφυτα. Δεύτερον, ο εντυπωσιακός δρόμος που κάνει zigzag και λες πώς κατάφεραν να τον χτίσουν εδώ πέρα. Και τρίτον, οι γραφικοί οικισμοί που θα συναντήσουμε στη διαδρομή, που είναι χτισμένοι πάνω σε αυτά τα πολύ απότομα βράχια. Υπάρχουν και κάποιες παραλίες κατά μήκος διαδρομής, οι περισσότερες είναι μέσα στους οικισμούς που θα συναντήσουμε, γιατί ήταν εκεί που καταλήγαν τα ποτάμια. Αλλά υπάρχουν και σε άλλα σημεία που δεν είναι προσβάσιμες από τη στεριά. Για να πας εκεί, αν θες για μπάνιο, πας με βάρκα. Πάμε να οδηγήσουμε. Η ακτή Αμάλφη ανακηρύχθηκε μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς από την UNESCO το 1997. Δεν έγινε όμως τότε τουριστική. Από τον 18ο αιώνα ήταν αγαπημένο τουριστικό θέρετρο για τις αριστοκρατικές τάξεις. Αν θέλεις ένα κομμάτι της ακτής Αμάλφη, μπορείς να το περπατήσεις. Αν και υπάρχουν κάποια πεζοπορικά μονοπάτια από τα οποία δεν περνάνε αυτοκίνητα και προσφέρουν ακόμα πιο μοναδικές συγκινήσεις για πεζοπόρους. Μία από τις πιο κλασικές συμβουλές, αν σκοπεύετε να κάνετε αυτή τη διαδρομή, είναι να ξεκινήσετε νωρίς. Όσο πιο νωρίς, τόσο καλύτερα. Το πρωί έχει πολύ ωραίο φως και λιγότερο κίνηση στο δρόμο. Επίσης θα βρείτε όλα αυτά τα μέρη με την υπέροχη θέα, χωρίς κόσμο, και θα μπορείτε άνετα να παρκάρετε. Έχει αρχίσει να φαίνεται από εδώ το Ποζιτάνο, ένα από τα πιο διάσημα χωριά της ακτής Αμάλφη.
Είμαστε πάνω από το Ποζιτάνο σε ένα σημείο με θέα, αλλά πριν πάμε να δούμε τη θέα, θέλω να σας δείξω αυτό. Κοιτάξτε πόσα παρκαρισμένα αυτοκίνητα έχει πάνω στο δρόμο και τα βλέπαμε εδώ και δεν ξέρω, 1 χιλιόμετρο. Το Ποζιτάνο έχει τεράστιο πρόβλημα με πάρκινγκ και όσοι έρχονται για να μείνουν δεν έχουν να παρκάρουν. Και παρκάρουν λίγο έξω από την πόλη, στη διαδρομή, εκεί πέρα που κανονικά είναι για να ράζεις λίγο να βλέπεις τη θέα. Και γενικά όσο περνάει η ώρα έρχονται όλο και περισσότερα πουλμανάκια με εκδρομής και καταλαβαίνετε, γίνεται ένας μικρός χαμός. Αυτό είναι το Ποζιτάνο, ένα από τα πιο διάσημα γραφικά χωριά όλης της Ιταλίας. Το Ποζιτάνο επίσημα έχει κάπου 4.000 μόνιμους κατοίκους, αλλά περιττό να πούμε ότι τους καλοκαιρινούς μήνες, αλλά γενικά όλο το χρόνο, αλλά κυρίως τους καλοκαιρινούς μήνες, ο πληθυσμός υπερπολαπλασιάζεται. Το Ποζιτάνο έχει αυτά τα χαρακτηριστικά σπίτια που είναι χτισμένα πάνω στο βράχο και είναι ουσιαστικά πάνω στην πλαγιά του βουνού, στο Φαράγγι, εκεί πέρα που καταλήγει ένα ποτάμι. Έχει πολύ διάσημη παραλία με βότσαλα. Από τη μία μεριά είναι γεμάτη με ομπρέλες και από την άλλη μεριά έχει βαρκούλες και το μόλο όπου αράζουν τα διάφορα σκάφη. Το να μπείτε μέσα από το αυτοκίνητο σχεδόν ξεχάστε το. Η καλύτερη επιλογή είναι αν θέλετε να το αφήσετε εδώ πάνω και να κατεβείτε από διάφορα μονοπατάκια ή από το δρόμο που έχει. Αλλά αυτό που θα κάνουμε εμείς και θεωρούμε ότι είναι ο καλύτερος τρόπος για να επισκεφθείς το Ποζιτάνο είναι να έρθεις με καραβάκι. Να αφήσεις το αυτοκίνητο σε ένα μέρος που μπορείς να παρκάρεις καλύτερα, όπως το Αμάλφι ή το Σαλέρνο, και να έρθεις με καραβάκι και να επισκεφθείς το Ποζιτάνο σαν να είναι νησί. Κατεβαίνεις εκεί κάτω στην προβλήτα και το βλέπεις ακόμα πιο εύκολα. Κοιτάξτε τι έχει εδώ, ένα μικρό τελεφερίκ για αντικείμενα. Επίσης εδώ έχει μαγαζάκι με σουβενίρ από τη μία και μαγαζάκι με διάφορα τοπικά φαγόσιμα από την άλλη. Οχο, τέλεια! Ξηραμένη ντομάτα, βασιλικό, λάδι και ρίγανη. Πολύ νόστιμο. Έχει και φρέσκους κιμούς, εννοείται θα τους τιμήσουμε. Πορτοκάλι, λεμόνι, ρόδι ή μίξ πορτοκάλι, ρόδι. Ciao. Ακόμα και να περάσεις από το Ποζιτάνο είναι περιπέτεια. Έχει σημείο που γίνεται τρελό μποτιλιάρισμα επειδή είναι στενός ο δρόμος και έρχονται οχήματα και από τις δύο κατευθύνσεις. Διασχίσαμε από πάνω το Ποζιτάνο, το δρόμο που πάει zigzag πάνω από τον οικισμό. Ήταν και αυτό μια περιπέτεια και θα φύγουμε τώρα, θα το αφήσουμε πίσω μας, αλλά μην ανησυχείτε, θα το δούμε καλύτερα αργότερα. Εντάξει, γεμάτο γιότ είναι εδώ μπροστά. Το επόμενο χωριό που περνάμε λέγεται Πραϊανό και έχει μια πανέμορφη κεντρική εκκλησία αφιερωμένη στον Άγιο Ιανουάριο. Το Πραϊανό κοιτάει αντικριστά το Ποζιτάνο, σαν αδελφάκια. Το ένα κοιτάει το άλλο. Οι οικισμοί υπάρχουν και από την πάνω μεριά του δρόμου. Και αν θέλεις να μείνεις στην περιοχή, τα πιο οικονομικά καταλύματα είναι ψηλά. Κάτι χωριά που για να πας έχει αρκετές στροφές. Δεν θα μείνουμε σε κάποιο χωριό μέσα στην ακτή. Το σπίτι μας για σήμερα θα είναι το υπερβάν μας. Το δρόμο αυτό το χαρακτηρίζεις και θαύμα της μηχανικής. Κάνουμε στάση, παρκάρουμε το αυτοκίνητό μας εδώ σε ένα εστιατόριο που θα έρθουμε να φάμε μετά και πάμε 100 μέτρα με τα πόδια να δούμε κάτι πολύ ωραίο. Αυτό παίζει να είναι ένα από τα πιο διάσημα σημεία όλης της διαδρομής της ακτής Αμάλφι. Το Fiordo di Furore. Είναι αυτή εδώ η εντυπωσιακή γέφυρα που από πάνω περνάει ο δρόμος, αλλά το ωραίο είναι ότι από εκεί έχει παραλία. Κοιτάξτε εδώ αυτή την παραλία, κοιτάξτε νερά. Πόχο! Κατεβαίνουμε κάτω. Έχει σκαλιά, φαίνεται ότι είναι ψηλά, αλλά ούτε 5 λεπτά δεν χρειάζεται για να κατέβεις. Εντάξει, το μέρος είναι μαγεία. Εν τω μεταξύ, έξω έχει ποτηλιάρισμα με βάρκες. Θέλουν να μπουν λίγο μέσα να δούνε. Όσο δύσκολο είναι να έρθεις με αυτοκίνητο εδώ πέρα και να παρκάρεις κάπου, τόσο δύσκολο είναι να έρθεις και με βάρκα. Όλες πάντως οι εκδρομές με βάρκα που κάνουν βόλτα στην ακτή Αμάλφι περνάνε και από εδώ. Αυτό το μέρος το είχαμε μαρκάρει στο χάρτη χρόνια τώρα. Και να που ήρθαμε με την εκπομπή μας και φέραμε μαζί μας όλους εσάς. Να είμαστε, πατήσαμε τα πόδια μας στα διάσημα βότσαλα του Fiordo Furore.
Αυτό είναι ποτάμι. Είναι ένα μικρό ποταμάκι που έρχεται από το Φαράγγι και εκεί δημιουργείται και ένας μικρός καταράκτης. Γι' αυτό το λόγο τα νερά αυτής της παραλίας είναι αρκετά δροσερά. Έχει κάτι ωραία από αυτά τα χαρακτηριστικά παλιά κτίρια και εκεί κάτι σαν μικρό λιμανάκι. Έχει εξαπλώσεις, μπορείς να νοικιάσεις ή μπορείς να έρθεις για λίγο, να ρίξεις μια βουτιά και να συνεχίσεις. Ωραία, είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Με λεωφορείο είναι μια καλή επιλογή να έρθεις εδώ πέρα. Κάτσαμε να φάμε σε αυτό το τέλειο μέρος με την υπέροχη θέα κοντά στην παραλία που δείξαμε πριν λίγο. Μπορεί από εκείνη τη μεριά να είναι η διάσημη γέφυρα, αλλά από την άλλη μεριά έχει ένα πανέμορφο ακροτήρι με έναν εντυπωσιακό πύργο. Είναι το Capo di Conca και ο πύργος λέγεται Torre di Capo di Conca. Δηλαδή ο πύργος του ακροτηρίου Conca. Και επίσης εδώ από κάτω έχει μια τεράστια σπηλιά στην οποία πηγαίνουν οι βάρκες τουριστικές και μπαίνουν μέσα. Και εννοείται πριν φάμε απολύμανση χεριών. Άρχισαν να έρχονται τα φαγητά. Μας έφερε μπρουσκέτες ορεκτικό και έχουμε καλαμαράκια τηγανιτά με πατατούλες και το αγαπημένο μας ιταλικό ορεκτικό πλέον, μελαντζάνα παρμεζάνα. Κάνει και ομοιοκαταληξία. Πήραμε 2 πρίμι πιάτι, δηλαδή πρώτα πιάτα που σημαίνει ζυμαρικά εδώ πέρα. Εντάξει, το ένα δεν είναι εντελώς ζυμαρικό, είναι νιόκι πατάτας με σάλτσα σορεντίνα, αυτή την πλούσια κρεμώδη σάλτσα ντομάτας. Και επίσης πήραμε και ραβιόλια, δηλαδή γεμιστά ζυμαρικά με σάλτσα λεμονιού. Και πήραμε και ψητό ψαράκι που αρέσει στα παιδιά. Πολύ καλό είναι το φαγητό, όχι ότι καλύτερο έχουμε φάει σε αυτό το ταξίδι, αλλά συνδυάζει το μέρος και το γεγονός ότι παρκάραμε για να πάμε σε αυτή την επική παραλία, υπεραξίζει. Τώρα σε λίγο θα φανεί το Αμάλφι, το οποίο έχει πάρει το όνομά της όλη η ακτή. Φύγαμε για λίγο από το δρόμο που πηγαίνει παράλληλα με την ακτή και ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Πάμε να δούμε ένα χωριό που λέγεται Ραβέλο. Φτάσαμε στο Ραβέλο που έχει το παρατσούκλι, η πόλη της μουσικής. Εδώ και να ανέβεις μόνο για να δεις τη θέα, αξίζει. Φαίνεται όλη η ανατολική πλευρά της ακτής Αμάλφι. Αυτός είναι ένα σχετικά καινούριο συναυλιακός χώρος. Εμείς όμως θα πάμε να δούμε ένα άλλο ιστορικό κτίριο, τη Βίλα Ρούφολο. Αυτή είναι η κεντρική πλατεία του ιστορικού κέντρου του Ραβέλο που λέγεται Πιάτσα Ντουόμο και εδώ βρίσκεται ο καθεδρικός ναός της πόλης. Η γραφικότητα αυτών των παραδοσιακών οικισμών χτυπάει κόκκινο. Όπως και σε όλα τα σημεία της περιοχής, και εδώ υπάρχει μαγαζάκι με σουβενίρ που πουλάει αυτά τα πανέμορφα παραδοσιακά χρωματιστά κεραμικά. Το Ραβέλο έχει ιστορικά μεγάλη μουσική παράδοση και κάθε χρόνο γίνεται εδώ ένα πολύ δημοφιλές φεστιβάλ μουσικής. Το φεστιβάλ Ραβέλο. Ήρθαμε να δούμε τη Βίλα Ρούφολο, είναι ακριβώς απέναντι από την κεντρική πλατεία. Είναι μια ιστορική έπαυλη του 13ου αιώνα η οποία ξαναφτιάχτηκε τον 19ο αιώνα. Αρχικά αυτό το τεράστιο σπίτι κάστρο άνοικε σε μια πολύ πλούσια και ισχυρή οικογένεια της περιοχής που λεγόταν Ρούφολο. Από εκεί πήρε το όνομά της η βίλα. Η οικογένεια αυτή ασχολούνταν με το εμπόριο. Αργότερα πέρασε σε διάφορα χέρια κατά τη διάρκεια των αιώνων και τον 19ο αιώνα ήταν ένας Σκοτσέζος που αγόρασε αυτό το κτήμα και έκανε μια γερή ανακαίνιση και το έφερε στη μορφή περίπου που το βλέπουμε σήμερα. Στον τεράστιο κεντρικό πύργο λειτουργεί εσωτερικά μουσείο. Ανεβήκαμε πάνω στο πύργο και φτάσαμε σε ένα από τα ψηλότερα σημεία όλου του χωριού. Πάμε τώρα να δούμε το εντυπωσιακό αμφιθέατρο. Wow, κοιτάξτε αμφιθέατρο. Εδώ γίνεται το φεστιβάλ Ραβέλο. Εντάξει, από τις top 10 σκηνές στον πλανήτη.
Ο διάσημος συνθέτης Ρίτσαρντ Βάγκνερ επισκέφθηκε τη βίλα το 1880 και μαγεύτηκε από αυτή. Κάθε χρόνο κάνουν και μια συναυλία αφιερωμένη σε αυτόν. Το φεστιβάλ μουσικής γίνεται εδώ για πάνω από 70 χρόνια. Όταν έγινε η μεγάλη ανακαίνιση, αυτό εδώ το κομμάτι ξαναφτιάχτηκε, αλλά έμεινε ένα δωμάτιο για να θυμίζει πώς ήταν παλιά αυτό το μέρος. Στάση για καφέ. Ταξίδι Ιταλία δεν νοείται χωρίς να απολαύσουμε γνήσιο ιταλικό εσπρέσο. Η Segafredo είναι μάρκα που έχει μεγάλη παράδοση στον εσπρέσο. Και το τέλειο είναι ότι δεν χρειάζεται να πάω στην Ιταλία για να απολαύσω αυτή την καφεδάρα. Μπορώ και στην Ελλάδα και στα πολλαποιωτικά καφέ που υπάρχει, αλλά και στο σπίτι με τις κάψουλες Segafredo. Αυτός είναι καφές. Αμάλφι! Αυτό είναι το Αμάλφι, η μεγαλύτερη από τις πόλεις στην ακτή Αμάλφι. Είναι η πόλη που έχει δώσει και το όνομά της σε όλη την ακτή. Το Αμάλφι από το 839 ως το 1200 είχε δική του δημοκρατία. Ήταν το Δουκάτο του Αμάλφι και ήταν μια πολύ ισχυρή ναυτική δύναμη εδώ στην περιοχή. Ανθούσε η ναυτιλία και το εμπόριο. Στην προκυμαία του Αμάλφι θαυμάσαμε και τα εντυπωσιακά γλυπτά του Μπρούνο Καταλάνο που ονομάζονται ταξιδιώτες. Η πόλη είναι χτισμένη μέσα σε ένα φαράγγι. Το ποτάμι ακόμα κατεβαίνει, αλλά περνάει κάτω από την πόλη και καταλήγει στη θάλασσα. Δεξιά και αριστερά, στους βράχους πάνω, υπάρχουν πύργοι που ελέγχουν το πέρασμα. Γενικά στα βράχια από πίσω υπάρχουν πολύ εντυπωσιακές σπηλιές. Και επίσης υπάρχουν 2 τούνελ για να φτάσεις στο κέντρο του Αμάλφι. Το Αμάλφι είναι πιο απλωτό από ότι το Ποσιτάνο που είδαμε πιο πριν. Και εδώ πέρα από τη μία μεριά, από εκεί έχει παραλία, ενώ από εδώ είναι το λιμάνι, η Μαρίνα του Αμάλφι. Το Αμάλφι έχει το μεγαλύτερο λιμάνι συγκριτικά με τις άλλες μικρές πόλεις που βρίσκονται εδώ γύρω στην ακτή Αμάλφι. Εδώ στο Αμάλφι υπάρχει και σχετικά πιο εύκολο πάρκινγκ. Εκεί πίσω στο λιμάνι υπάρχει ένας μεγάλος χώρος στάθμευσης που μπορείς να αφήσεις το αυτοκίνητο για να κάνεις βόλτα στην πόλη ή να πάρεις το καραβάκι από εδώ και να πας κάπου αλλού. Εμείς αυτό θα κάνουμε. Αφήσαμε το αυτοκίνητο και θα μπούμε σε καραβάκι να πάμε να δούμε το Ποσιτάνο που περάσαμε, το είδαμε από πάνω, αλλά δεν κατεβήκαμε κάτω γιατί ήταν πολύ δύσκολη η φάση με το αυτοκίνητο. Το αφήσαμε εδώ και πάμε να το δούμε με καραβάκι. Αποχαιρετούμε το Αμάλφι και θα επιστρέψουμε να το ξαναδούμε σε κανένα 2-3 ώρο. Ο εντυπωσιακός δρόμος που οδηγήσαμε σήμερα περνάει μέσα από τούνελ και πάνω από γέφυρες, κατασκευάστηκε κάπου τη δεκαετία του 60. Πιο πριν, αν ήθελες να πας από χωριό σε χωριό, ο πιο πρακτικός τρόπος ήταν από τη θάλασσα με βάρκα. Αλλιώς έπρεπε να περπατάς για ώρες. Εν τω μεταξύ, αυτά τα τρελά 5-άστερα ξενοδοχεία που είναι χτισμένα πάνω στους βράχους έχουν είτε σκάλες είτε ασανσέρ που κατεβαίνουν κάτω σε ιδιωτικές παραλίες. Να είμαστε και πάλι στο Ποσιτάνο. Το είδαμε το πρωί από ψηλά, το βλέπουμε και τώρα από χαμηλά. Υπάρχουν αρχαιολογικά ευρήματα που αποδεικνύουν ότι υπήρχε ανθρώπινη παρουσία σε αυτό εδώ το μέρος από το 6000 π.Χ. Υπάρχει όμως ένας μύθος που λέει ότι το Ποσιτάνο το δημιούργησε ο θεός Ποσειδώνας της θάλασσας. Πάμε να εξερευνήσουμε το κέντρο του. Το Ποσιτάνο παραδοσιακά ήταν ψαροχώρι και υπάρχουν πολλά στοιχεία που αποδεικνύουν αυτή την κληρονομιά του. Εννοείται πως και τώρα έχει πολλούς ψαράδες, αλλά πλέον το Ποσιτάνο ζει με τον τουρισμό. Έγινε γάμος εδώ πέρα, χαμός. Πέφυγε νύφη ο γαμπρός, κάνουν εδώ πέρα περατζάδα. Σταμάτησε όλο το σύμπαν εδώ. Παίζει να είναι μισοί τουρίστες νιόπαντροι εδώ πέρα. Αγαπημένο μέρος για γαμήλιο ταξίδι. Καλησπέρα από Ποσιτάνο. Γαμήλιο ταξίδι εδώ. Honeymoon. Ωραίο μέρος, Ναι, να έρθετε. Είναι ένα must στην Ιταλία. Ευχαριστούμε πολύ.
Ο μύθος που λέει ότι το Ποσιτάνο το φτιάξε ο θεός Ποσειδώνας λέει επίσης ότι το φτιάξε προς τιμήν της νύμφης Πασιθέας. Γιατί η Πασιθέα το φτιάξε και γι' αυτό το λόγο ο κεντρικός δρόμος εδώ πέρα στο Ποσιτάνο λέγεται Βία Πασιθέα, ο δρόμος της Πασιθέας. Ο κεντρικός ναός του Ποσιτάνο που είναι πάνω από την παραλία είναι αφιερωμένος στην Παναγία. Το πολύ ιδιαίτερο στο ναό αρχιτεκτονικά είναι ο περίτεχνος τρούλος του. Είναι σαν ψηφιδωτό. Και εννοείται το Ποσιτάνο είναι γεμάτο με γραφικά σοκάκια, σαν να είσαι σε ελληνικό νησί. Στην από εδώ πλευρά της παραλίας είναι όλα τα beach bar που έχουν άπειρες ομπρέλες. Είναι μια θάλασσα από ομπρέλες στην παραλία. Ο χάρτης της ακτής Αμάλφη. Εδώ από το Σορέντο ξεκινήσαμε, οδηγήσαμε όλο αυτό, Ποσιτάνο, Τραϊάνο, εδώ το Φιόρδ, δίπλα η Σπηλιά, Αμάλφη, Ραβέλο και μετά συνεχίζει το Μαϊόρι, το Σετάρα και τελειώνει πρακτικά στο Σαλέρνο που είναι η μεγάλη πόλη της περιοχής προς ανατολικά. Πήραμε να φάμε ένα σορμπέ λεμόνι σερβιρισμένο μέσα σε λεμόνι. Είναι πολύ παραδοσιακό εδώ στην περιοχή και στο Κάπρι. Μπορείς να φας αυτά εδώ τα λεμόνια και γενικότερα σε αυτή εδώ την περιοχή της Ιταλίας που γενικά τα λεμόνια έχουν την τιμητική τους. Ανοίγουν το λεμόνι, χρησιμοποιούν το μέσα και μετά το έξω το κάνουν μπολάκι. Για να δούμε τι λέει. Εντάξει, υπεραληθινό σορμπέ λεμόνι. Νιώθεις τη λεμονίλα. Αυτό που αναρωτιέμαι και ίσως αναρωτιέσαι κι εσείς είναι αν τρώγεται το εξωτερικό. Και ήρθε η ώρα σιγά σιγά να αποχαιρετήσουμε το Ποσιτάνο και να επιστρέψουμε με το καραβάκι στο Αμάλφι. Επιστρέψαμε στο Αμάλφι. Πάμε να το δούμε και αυτό λίγο καλύτερα. Πάμε να χαθούμε στα σοκάκια του. Αυτή είναι η Πόρτα Μαρίνα, η είσοδος της πόλης του Αμάλφι από τη μεριά της θάλασσας. Από εδώ έβγαιναν παραδοσιακά στο λιμάνι. Αυτή εδώ είναι η κεντρική πλατεία του Αμάλφι. Η μεσαιωνική ρωμαιοκαθολική εκκλησία του Αμάλφι είναι αφιερωμένη στον Άγιο Ανδρέα, βασικά στον Απόστολο Ανδρέα, και τα οστά του φυλάσσονται μέσα στο ναό. Ο συγκεκριμένος ναός χτίστηκε τον 9ο αιώνα σε σημείο που προϋπήρχε ένας άλλος ναός. Αυτή η πολύ ιδιαίτερη αρχιτεκτονική είναι ένα μείγμα ρωμανικής, μπαρόκ και ροκοκό. Ο Άγιος Ανδρέας είναι ο πολιούχος του Αμάλφι και υπάρχει ένα φεστιβάλ ετήσιο μεγάλο, το οποίο λέγεται Φεστιβάλ του Άγιου Ανδρέα. Υπάρχει μια θεωρία που λέει ότι το Αμάλφι δημιουργήθηκε όταν κάποιοι Ρωμαίοι θαλασσοπόροι πηγαίναν προς την Κωνσταντινούπολη και επειδή είχαν μια θαλασσοταραχή και ουσιαστικά καταστράφηκε το πλοίο τους, βγήκαν εδώ στην ακτή του Αμάλφι και φτιάξαν αυτή την πόλη, το Αμάλφι. Ο κεντρικός δρόμος του Αμάλφι είναι γεμάτος με εστιατόρια, ζαχαροπλαστεία, παγωτατζίδικα και μαγαζιά με κάθε λογή σουβενίρ και παραδοσιακά προϊόντα. Σπίτι γέφυρα, πολύ κλασικό φαινόμενο εδώ στην ακτή Αμάλφι. Το Αμάλφι φημίζεται επίσης για την παραγωγή χειροποίητου χαρτιού. Έχει και ένα μουσείο που λέγεται Μουζέο Ντελα Κάρτα. Ιταλικό fish and chips σε κόνο, σαν να τρως παγωτό. Νόστιμο, φρέσκο και καλοτηγανισμένο. Και για την πληροφορία αυτό εδώ έκανε 9 ευρώ. Κοιτάξτε τι συστήματα έχουν εδώ πέρα, με φωτοβολταϊκά είναι τα φωτάκια. Ωραίο ταξί! Το αυτοκίνητό μας σε άσπρο. Ποτέ δεν είναι κακή ώρα για ένα τυραμισού στην Ιταλία.
Έπεσε το βράδυ στο Αμάλφι και μπορώ να πω πως αυτή η μικρή Ιταλική παραθαλάσσια κομμόπολη με τα φώτα αναμένα είναι ακόμα πιο όμορφη. Εμείς όμως τώρα φεύγουμε, θα μπούμε στο αμάξι και θα οδηγήσουμε ανατολικά. Θα αποχαιρετήσουμε την Κώστα Μαλφιάνα. Πάμε για ξεκούραση και τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα! Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται ένα ακόμα Happy Traveler στην αγαπημένη μας γειτονική Ιταλία, έχοντας εξερευνήσει την πανέμορφη ακτή Αμάλφι και το κοσμοπολίτικο νησί του Κάπρι. Ευχαριστούμε που και σήμερα ταξιδέψατε μαζί μας, ευχαριστούμε που για ακόμα μια φορά ήσασταν συνοδοιπόροι μας. Μέχρι την άλλη φορά να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!